Καλημέρα σας, είμαι ο Μοχάμεντ και θα ξεκινήσω τώρα να σας περιγράφω για την πόλη μου, την Αλεξάνδρεια. Όπως βλέπετε πίσω μου είναι το κάστρο του Kite Bay, όπου παλιότερα ήταν εκεί πέρα ο φάρος. Εκεί πέρα η πόλη μου έχει πάρα πολλά ιστορικά, όπως είναι το Kite Bay, η βιβλιοθήκη, πολλά μουσεία που έχουν πάρα πολλά ελληνικά και πράγματα ρωμαϊκής και ελληνιστικής περίοδου. Επίσης παλαιότερα η πόλη μου είχε πάρα πολλούς Έλληνες, τώρα είναι λιγότεροι, κάτι που με στεναχωρεί. Αλλά έχουμε και τα ελληνικά μέρη που πηγαίναμε όπως πριν. Στην πόλη μου κάθε Σάββατο πηγαίνω στο προσκοπείο. Τις καθημερινές διαβάζω και όταν έχω ελεύθερο χρόνο παίζω ποδόσφαιρο με τους φίλους μου, παίζουμε πινκ-πονγκ, μπάσκετ. Συνήθως είναι πάντα αυτές οι δραστηριότητες στο γήπεδο της Ένωσης, στο ελληνικό τετράγωνο. Μετά, όπως κάνουμε τις δραστηριότητες μας καθημερινά, έχουμε και την κολύμβηση και την κοπηλασία. Επίσης, ο χώρος που βρισκόμαστε τώρα λέγεται Βάχαρη. Και εδώ πέρα συνήθως έρχονται να ψαρέψουν είτε να κάνουν βόλτες με τις βάρκες, γιατί έχει πάρα πολύ μεγάλη παραλία. Εδώ πέρα πάλι κάποιες φορές έρχονται οι νύφες για να βγάλουν φωτογραφίες. Επίσης, στην πόλη μου που είχε χτίσει ο Μέγας Αλέξανδρος, υπάρχει σαν τρέλα όταν οδηγάνε. Δεν προσέχουμε καθόλου, σπάνε τα φανάρια, κόρνες συνεχώς, που για εμάς είναι κάτι συνηθισμένο. Αλλά όποιος ξένος έρχεται το θεωρεί κάτι εντοπισιακό και πως είναι κάτι πάρα πολύ παράξενο. Τώρα δίπλα βλέπετε ένα άλογο που σε αυτή την περιοχή είναι πολύ συνηθισμένο να κάνουν βόλτες. Το παίρνεις και σου δείχνει την περιοχή και σου κάνει όλο το γύρο της περιοχής και αν θέλεις σου κάνει και την Αλεξάνδρεια ένα μικρό γύρο. Τώρα συνεχίζοντας μπαίνουμε στον ελληνικό ναυτικό όμιλο Αλεξανδρίας, ο οποίος έχει την παραλία που κάνουμε τις καθημερινές μας δραστηριότητες, όπως η κοπηλασία, κάποιες φορές κολυμπάμε και διάφορα τέτοια. Τώρα μπαίνουμε στην παραλία. Μπορεί να έρθει, δεν είμαι σίγουρος. Αν είναι, θα την κάνω σε πάρει τηλέφωνο. Να έχει παραλία, όπως βλέπετε, είναι πάρα πολύ μεγάλη, περίπου 25 χιλιόμετρα. Εδώ κάνουμε και τις δραστηριότητες που σας περιέγραψα, όπως η κοπηλασία. Εδώ πολλοί έρχονται να περπατήσουν, να κολυμπήσουν και γενικώς είναι πάρα πολύ ωραίο μέρος. Είναι έξω φτιάχνει. Τώρα φεύγουμε από τον όμιλο, όπως τον λέμε συνήθως, και πάμε για τη βιβλιοθήκη. Ναι, έλα τώρα. Από εδώ είναι ο κύριος Τζόνης, υπεύθυνος του ομίλου. Καλημέρα σας. Καλημέρα. Τώρα είμαστε στην καινούργια βιβλιοθήκη της Αλεξάνδρειας, η οποία χτίστηκε πρόσφατα. Στην βιβλιοθήκη υπάρχουν βιβλία από όλο τον κόσμο με όλες τις γλώσσες. Αυτή η βιβλιοθήκη έχει και ένα πλανητάριο που βλέπετε εκεί πέρα και είναι ακριβώς μπροστά στην παραλία που βλέπετε και το πώς οδηγάνε και την κίνηση και την τρελή οδήγηση πάρα πολύ. Από εδώ φαίνεται και η παραλία που ήμασταν προηγουμένως, είναι στο βάθος, εκεί που είναι και το κάστρο του Kite Bay. Αυτή ήταν η πόλη μου η Αλεξάνδρεια και εύχομαι να σας αρέσει το βίντεο. Ευχαριστώ. Αυτή τη στιγμή πίσω μου είναι το σχολείο μου, το γνωστό Αβερόφιο, στο οποίο κάνουμε τα μαθήματα που είναι τα 11, τα 14 είναι ελληνικά. Εδώ πέρα επίσης έχουμε και μια αυλή που παίζουμε όποτε θέλουμε, στα διαλύματα. Και είναι γενικά μέσα στο ελληνικό τετράγωνο, το οποίο είναι ό,τι κάνουμε. Τώρα προχωράμε προς το γήπεδο. Στα αριστερά τώρα θα δούμε το προσκοπείο μας.
Να το προσκοπείο μας από τα αριστερά εδώ πέρα. Μπροστά βλέπουμε το γήπεδο. Τα τέρματα, οι γύροι που κάνουμε. Εδώ συνήθως γίνονται κάθε χρόνο και οι σχολικοί αγώνες. Τρέξιμο, μπαλάκι, σφαίρα, ακόντιο, αντοχή. Και στα δεξιά μου δείχνουν την μπάσκετ και τη βολή. Έχουμε και μερικά μικρά τέρματα, 2 μικρά τέρματα που είναι όταν θέλουμε να παίζουμε ποδόσφαιρο, απλά γιατί είναι μικρό το γήπεδο, έχουμε και τα μικρά τέρματα. Εδώ κλείνω το βίντεο. Σας ευχαριστώ.